Guys, welcome. Welcome, Dream Veneto. Όπα, τη σημαία από την μπας, James. Τρέχει ο James πρώτος με την μπλε σημαία. Όπα, τρέχω να τον προλάβω. Καλά, έκανε προσποίηση να μπει πρώτος. Μπήκε πρώτος, εντάξει. Αν δεν ανέβει κόκκινη, δεν μπαίνει μπλε. Δεν έχετε κόκκινη. Εγώ την είχα ανέβει και την είχα βάλει, δεν ξέρω που τη βάλανε. Σαν το σπίτι σου, James, μην αρχώνεσαι. Με το δεξί. Εγώ ήθελα να ανεβάσει την μπλε σημαία, παιδιά. Παρατηρώ, κοιτάω πάνω. Οχ, πού είναι η σημαία μας? Την πήρε ο αέρας. Τι κόκκινη παραλία είμαστε και δεν έχουμε την κόκκινη σημαία. Προχωράω, δεν μιλάω. Δεν είμαι στις καλές μου. Αρέσει όμως που είναι κοντά στην έξοδο όμως. Πάει του κόψει κάτι. Τον ακούτε τι λέει, μ' αρέσει που είναι κοντά στην έξοδο. Καλώς ήρθατε, παιδιά. Welcome. Φτάσαμε τελικά, ήρθανε τα παιδιά, ήρθαν οι νέες αφίξεις στην παραλία των κόκκινων, στην παραλία μας. Πώς φαίνεται? Κάντε να σε βοηθήσει. Έχει εδώ πέρα τις πιο φοινικές και ιστορίες. Έλα με το δεξί, μην εδώ. Τα μπαίνουν εδώ. Ωραία. Δικιά μας που είναι, παιδιά. Όταν η παραλία ήταν όλη κόκκινη, είχε πέσει σημαία, τέλος πάντων την είχαμε σκαρφαλώσει το φοίνικα, βαρθήκαμε για το τσάμπα, τη βάλαμε, αλλά τα χέρια μου δεν πιάνουν τόσο πολύ, αυτό έχω καταλάβει γενικά. Μου το λένε και οι φίλοι μου στην Αθήνα, το απέδειξε εδώ πέρα και το ότι η σημαία έπεσε. Τουλάχιστον τη βρήκαμε και πλέον αφού η παραλία δεν είναι κόκκινη, είναι η καλύβα τουλάχιστον ακόμα κόκκινη, γιατί βλέπω κάτι να εισβάλλουν κάτι άτομα εκεί πέρα και να παίρνουν μια τούφα. Ξαναγύρισα πίσω στα Πάτρια Εδάφη, εδώ πέρα που έζησα την πρώτη αίσθηση της πείνας, εδώ πέρα που έφαγα την πρώτη μου βροχή, εδώ πέρα που έζησα τις πιο δύσκολες στιγμές από θέμα φαγητού και επιβίωσης με βροχή και αντίξιες συνθήκες. Μου λείψε πάρα πολύ κόκκινη παραλία. Το παλιό σου είστε, παιδιά, είστε πολύ πιο ωραία εδώ. Ήρθαμε με την ομάδα μου, με τους μπλε, και οι παλιοί που γνωρίζουμε αυτά τα παλιά λιμέρια είμαι εγώ και ο Αλέξης. Είμαστε οι μόνοι που μείναμε από την παλιά κόκκινη ομάδα. Ξαναγύρισε στην παραλία σου. Ναι, και εγώ και τις πιο έντονες στιγμές να θυμάμαι, τις πρώτες μας βροχές. Δεν είχαμε στέγη. Εγώ κοιμόμουν εκεί. Δεν πήρα στο τριαντάφυλλο. Περιμένω πώς και πώς να δω τη νέα καλύβα, την ενωτική καλύβα. Την καλύβα που έχω αναμνήσεις και γνωρίζω πολύ καλά τα κατατόπια, γνωρίζω πάρα πολύ καλά πού βρίσκονται οι καρύδες, που ακόμα και σήμερα μπορεί να μην ξέρουν κρυμμένα μυστικά του δάσους που βρίσκεται η καλύβα τα παιδιά. Περίμενα να δω τις αναμνήσεις, όλα αυτά που είχαμε δημιουργήσει και με τα παιδιά και με τον τριαντάφυλλο, μου μίλαγε και ο τριαντάφυλλος για όλα αυτά.